μου, τα γόρι μου, τα γόρι μου. Γλυκό και τράγανο σαν καραμέλα. Είδες πουθενά τα γυαλιά μου? Στο μπάνιο κοίταξες? Τι δουλειά έχουνε τα γυαλιά μου στο μπάνιο? Αφού τη μισή μέρα εκεί την περνάς. Να είναι καλά αυτά που με ταΐζεις. Με τέτοια δυσκολιότητα τι να κάνω? Κι αυτό σε ενοχλεί? Καθόλου. Με ενοχλεί που δεν κάθεσαι όλη τη μέρα εκεί. Τι επιπλέει εδώ μέσα? Ελαφρόπετρες. Φασόλια δεν βλέπεις? Αν έβλεπα δεν θα ψάχνα τα γυαλιά μου. Κοίτα, μην την κάνεις νερόβραστη όπως την άλλη φορά. Τέτοια φασολάδα μπλουμ ούτε στο στρατό δεν είχα φάει. Α, δεν σ' άρεσε. Γι' αυτό κατέβασες 2 πιάτα και μου έκανες στην κρεβατοκάμαρα θάλαμο αερίων. Με πεινούσα, τι να έκανα. Εγώ, άμα πεινάω και τούβλα να μου βράσει, θα το φάω. Μη μου βάζεις ιδέες και φύγε από το κεφάλι μου, έχω δουλειά. Και βάλε και λίγο λαδάκι παραπάνω να νοστιμήσει. Θα σου πέσει βαριά και θα βογκάς. Έννοια σου δεν έχω ανάγκη εγώ. Μόνο εσύ μου πέφτεις βαριά. Καλά. Θα στη φτιάξω εγώ να γλύφεις τα δάχτυλά σου. Έτσι, μπράβο, ναι, έτσι. Κάντε να λίγο πιο ενδιαφέρουσα αυτή την κατσαρόλα. Φασολάδα μπλουμ, δεν σ' άρεσε, Κάτσε τώρα να σου βγίνω στη μια από τα αυτιά να σου πω εγώ. Μωρέ, καλό είναι το σπίτι.